κάνουμε ένα βίντεο. Λοιπόν, θα κάνουμε πρώτα free spin. Please. Κάτι καλό. Α, μου φταίει ένας φίλος μου. Οκ, πάμε, δεν μου έτυχε κάτι καλό έτσι ή άλλως. Πάμε. Λοιπόν. Θα μπούμε τώρα με έναν φίλο μου. Σταμάτα. Εντάξει. Όχι, μπήκε και ο TikToker. Ποιος είναι αυτός? Ο TikToker. Παιδιά το ξέρετε. Ο TikToker. Πόσο ζάρι? Μου ρίξες. Ναι, σούρτσα. Πέθανες. Τώρα πέθανες. Ο TikToker... Εγώ τον έκανα να χάσει. Με το ζάρι σίγουρα. Λοιπόν, αυτός ο φίλος μου είναι που σας έλεγα. Ο Πάρτο. Πόρε φίλε παιδιά. Μπάγκαρα. Έμπλεξα. Έχω χορό μπρο, τι κάνω. Ρίξε μου ζάρι, ρίξε μου. Είδες, Ναι, είναι στέκεται. λες και τρως κουμπλάκια. Ναι, όντως. Λες... Ξέρετε πώς λένε το κανάλι του? Ναι. Βασικά δεν ξέρω. Μπορεί και να μην ξέρετε. Παπάκι, Σάρουν. Παπάκι, Σάρουν κάτω παύλα 5. Έχει πολλές εγγραφές. Νίκησε. 250 εννοείς. Ναι, κάπου. Εσύ πώς έχεις? Εγώ παιδιά τώρα τα Εγώ έβγαλα τον τα είχα ανοίξει βίντεο. στο κανάλι. Πόσες είχα? Δεν ξέρω. 11. 11. Τόσο πολλές. Παλιά ήταν viral το Free Fire παλιά. Ναι, όντως. Παλιά ήταν πολύ. Τώρα έχει γίνει το Fortnite. Τώρα έχει γίνει, ναι. Παλιό παιχνίδι είναι Free Fire και καινούριο Fortnite. Το καλοκαίρι, το μισό καλοκαίρι ήταν. Το μισό καλοκαίρι. Αύγουστο. Το μισό καλοκαίρι ήταν Free Fire, το άλλο μισό ήταν στα Amigas. Επειδή είχε βγει ο Mr. Beast. Τότε που είχε βγει ο Mr. Beast. Ντίντο ο Άγγελος. Κάνω βίντεο. Κάνει βίντεο στο YouTube. Ο Μπρο έχει εγγραφές, σταμάτα λίγο. Άμα ακούσατε κάτι αυτό παιδιά δεν ήταν τίποτα. Τίποτα. Μια βλακεία ήταν αλλά που βάζανε κάτι εδώ. Τηλεόραση. Είναι η τηλεόραση είχε κολλήσει, δεν ξέρω τι έπαθε πραγματικά. Ναι. Τηλεόραση άμεσης δράσης. Για φαγή. Δεν έχω σήμα. Φίλε. Πήγα να κάνω το κόλπο του σάχρου. Όχι. Η τηλεόραση παιδιά το έκανε πάλι. Κόλλησε. Θα βάλω και τον Έντριτ. Άμα μπει έρθει. Όντως σιγά μου μπει. Καλά το λες. Βάλτε εσύ. Άστο. Πάμε. Άρε. Δάνεις. Γράψε ένα. Περίμενε. Ναι, αυτό. Λοιπόν, παιδιά, άμα μπούμε τώρα με κάποιον, σφυρίξτε μου. Στο δωμάτιο κολοφαρδός. Ναι. Σου σφύρι. Παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε, αλλά... ο TM26, τον είχα φίλο αυτόν. Εγώ παλιά έτσι λέγονταν το όνομά μου. Επειδή είναι ο Σάρκας ρε αυτός. Τι λες ρε? Ναι, DM26 λένε το Σάρκα. Το ξέρω, αλλά δεν είναι ο Σάρκας. Ίδιο κάνει. Έχει μπουνιά ο άλλος. Καλά, σχεδόν όλοι την έχουν την μπουνιά. Αφού ρε φίλε όλοι μποτάκια είναι. Οι πιο πολύ. Έχασε. Τι να πω. Χάσε μόνος. Δεν στο λέει. Κάνε κόλπο. Παιδιά η τηλεόραση πάλι κόλλησε. Έτσι δεν θα το κάνει ποτέ. Φίλε, έτσι δεν μπορώ, χαίρομαι πολύ. Μπορώ μόνο στα πλάγια. Ξέρω πως. Ή έτσι πως το κάνουμε. Ούτως άλλως επίτηδες έχασα.
λέγεται εδώ. Παιδιά, ένας εδώ πέρα είναι Αλβανός που το λένε, ξέρετε. Άλκη. Ναι. Μπήκα, πες, γάμο το. Πέρασε τώρα. Τι να σου πω ρε Άγγελε, σου λέω μπες γρήγορα και εσύ κάτσε και βλέπεις το Stumble Pass. Εντάξει τώρα. Α, μπήκε κι άλλος, τέλεια. Δεν έχει ψάξει. 3 παιδιά, ελπίζω να έχει. Δεν έχει. Άμα δεν έχει ρε παιδιά. Ω, πάει ένα μποτάκι. Αυτό τον έχω. Α, δεν είναι αυτός. Τον έχω. Ω, πάει και ο Σάχρουλ σχεδόν. Ο Σάρουλ βασικά. Σάρουλ λένε και εμένα είναι ο καλύτερος ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ καλός. Ναι, όντως. Ωραία. Αλλά ο Άγγελος για κάποιο λόγο. Εγώ δεν έχω το κανάλι, ο Άγγελος το έχει, να ξέρετε. Ναι, απλά είμαστε δίπλα-δίπλα. Όχι ρε, τώρα την έβαψε. Κωνσταστερής. Τι στο καλό ρε παιδιά. Α, καλά. Βγήκε κανένα νέο skin. Μπα. Πες μου πότε να γράψω ένα. Θα σου πω. Μάτσο πίο. Περίμενε το παιδί να βάλει το κάστα. Γράψε. Τι πεις το πεις. Ψήφισε. Θα στο βίντεο σου έτσι θα λέω. Αφού θα κλείνω μικρόφωνο. Εντάξει. Κάνουμε μόνοι μας. Γεια σας παιδιά, δεν παίξαμε σχεδόν καθόλου, αλλά έχουμε και τώρα εδώ. Λοιπόν, γεια σας.